Ταρζάν, Παρακαλώ. αυτό που γαμάς έφυγε. Δηλαδή... Αχ, ρε, τι έχω μπλέξει. Ήξερα ότι είσαι τέτοιος άνθρωπος, φανταζόσουν ποτέ ότι εγώ μπροστά στον κόσμο θα έκανα τέτοια πράγματα. Γυμνάζομαι απλά και ντύθηκα Ταρζάν προκειμένου να μπορέσω να ταπεξέλθω στη ζούγκλα των Αθηνών. Συγγνώμη, και γιατί έφυγες από την έρημο της Θεσσαλονίκης, δηλαδή? Γιατί ήταν έρημος. Ήταν έρημος. Τι ψέματα. Ωραία, δεν μου λες, συγγνώμη, με συγχωρείς, αυτά που φοράς, πού τα ψώνεις, από την Τσιμισκή? Στο Κολονάκι ράβομαι τώρα πια. Στο Κολονάκι, ναι. Αυτά που φοράνε αυτοί κατάσαρκα τα φοράμε στα πόδια εμείς. Άντε ρε, πήγαινε, Άρα τώρα. Εντάξει. Αλλά ξέρω, μη μου λες, εγώ ξέρω. Τι ξέρεις? Ακούστε κάτι. Είμαι με τον Πουλά είναι. Κάνουν εκπομπή. Πώς την κάνουν την εκπομπή? Επειδή ο άνθρωπος ξέρει. Βέβαια είναι γνωστό στο Πανελλήνιο ότι είχατε σχέση. Πες ότι ζηλεύεις τον κόσμο. Πες ότι είχατε ένα παιδί με το Σάκη. Σιγά μωρέ, μια φορά το κάναμε, λες και κολλήσαμε να πούμε. Εντάξει, σιγά. Το παιδί όμως. Άσε με, κάναμε DNA στο παιδί. Ναι. Ήταν και αυτό του Πασκάλ ήταν. Άντε από το χάμο. Μη φεύγεις. Να φύγω, όχι να κάτσω πάλι. Δεν... Να κάτσεις. Να κάτσεις, γιατί κυρίες και κύριοι είναι ο πρώτος άνθρωπος χωρίς αναπτυγμένη τριχοφυΐα στο κεφάλι, ο οποίος φάφει τα μαλλιά του. Τώρα μου πείτε πώς γίνεται. Καταλήγει όλη η μπογιά στα φρύδια. Ωραία αστεία, γελάτε, τα αστεία αυτά. Ωραία αστεία. Να μην γελάσουν οι άνθρωποι. Αλλά εν πάση περιπτώσει για να τελειώνουμε, γιατί διέκοψα και το πρόγραμμά σας, ναι. κύριε Ζουγανέλη. Ναι, Εμείς στη Θεσσαλονίκη, όπως ξέρετε, έχουμε μια αγωγή, ένα ήθος, ας πούμε αυτό. Και ζητώ συγγνώμη, από εδώ και πέρα σας μιλάω μόνο στο πληθυντικό. Ναι. Γιατί στο κάτω-κάτω, εμείς με εσάς μεγαλώσαμε. Συγγνώμη, θείο, δεν θα ξανάρθω. Θα τρελαθώ. Ναι, τώρα που φύγες ήταν το στρικάκι σου, ρε. Τι είπες? Όχι, τίποτα. Έλεγα άλλα έλεγα. Α, νόμιζα. Λοιπόν, συγγνώμη. Εδώ η διαφορά έχει φανεί, αν μου επιτρέπετε. Δηλαδή... Σε παρακολουθώ, να δεν ξέρεις. θα πω για σένα, λόγω τιμής. Α, εντάξει. Εντάξει αυτός. Σε βλέπω